αραβωνιαστικό τον είχες. Τι σου ήρθε και τα χάλασες? Με τον Πέπε δεν είναι αραβωνιασμένη. Μάλιστα κύριε, με τον Πέπε. Πέπε! Εδώ είμαι, εξοχόλη. Γιατί τα τσούκρισες με την οξετά? Εγώ εξοχόλη, αυτή με βρίσκει με γεννήκης, Τώρα που είσαι εσύ. Κονό, άμα καμιά φορά σε τυφλώνει ο θυμός, δεν ξέρεις τι λες. Βλέπεις, δεν είναι πια θυμωμένη μας. Και εδώ δεν καταλαβαίνετε και πολύ. Να που όλα διορθώνονται. Αν δεν θες να παντρευτεί πρώτη κέκα, δώσε γρήγορα το χέρι σου στον Πέπε. Αδερφή, τι λες? Φέρτε κρασί, να βρούμε τα όργανα, αβάντι μαέστρο! Ύστερα από τόσο βρεχίδι που σου πάρει παντρεύεις μάραναν. Πολύ πρώτης πράγματι. Εσύ τι θες να κάνεις μόνη? Εγώ έχω σειρά. Όσο είμαι εγώ στο σπιτέλι δεν πρόκειται να πατήσει. Γιατί δεν την παντρεύεις να ησυχάσουμε? Γιατί ο Τιτανάν την παράγει. Το χολό, τρέχε γρήγορα να φέρεις τον Τιτανάν εδώ. Μάλιστα που πάει πάω. Γυναίκες. Και θα μην κυλείς. Πάω και έρχομαι. Γυναίκες. Άκρη δεν βγάζει κανείς μαζί σας. Δεν θέλετε να μονιάσετε πάλι και να γίνετε φίλες όπως παλιά? Αφού ο Τόφολο παντρεύεται την Κέκα, δεν έχω τότε κι εγώ λόγο να ζηλεύω το Τιτανάν. Πώς λοιπόν, φιλιώστε. Εγώ θέλω, κι εγώ θέλω. Κι εγώ. Κέκα δεν λέει. Θα σε φιλώσει με αυτές εκεί, με αυτά τα υποκείμενα. Εσύ κυρία μου τώρα τι θες και χωρίς την κήτη σου. Αφού με χτύπησαν. Έλα τώρα ήρεμησα τελειώ, πάτε πήγαινε μέσα. Καθόλου δεν θα ηρεμήσω. Ακόμα πονάει το χέρι μου. Δεν στο σπάγα καλύτερα, λέω εγώ. Καπετάν Τόνι. Εξοχότατε! Δώσε μη σου φύγει καμιά μελωδιά. Άμα δεν βάλεις μυαλό στη γυναίκα σου, να ξέρεις. Κατάλαβα εξοχότατε. Γρήγορα να δώσω και τους. Δεν θέλω. Δώσε και τους είπα! Κι εγώ είπα, δεν θέλω. Δώσε και τους καλούδι! Ωραία. Πολύ ωραία. Έξοχα. Μπράβο. Πάσχουα, φίλες. Μπράβο. Και όσο κρατήσει, κράτησε. Εδώ είμαστε εμείς. Έξω από κρατά. Έβγε κουμπάρε, έβγε. Τιτανάνε, ξέχνα τις έκρες τις παλιές και ετοιμάσου να παντρευτείς τη Λουτσέτα. Φέρε και κρασί, να έρθουμε τα όργανα. Αβάνι! Ωραία, πατέρα, πρέπει να με κρεμάσουν ανάποδα. Τι έγινε ρε παιδιά πάλι? Τι να κάνουμε πάλι με εγώ φταίω. Φέρω τον ένα, φεύγει άλλη. Λέω την μία, μου βγαίνει άλλη. Τι να κάνω δηλαδή και εγώ καημένο. Κοίτα, αφεντικό, άμα δεν μπορούμε να το κάνουμε, να σηκωθούμε να φύγουμε, να πάμε σπίτι μας. Ξεκινάω, φέρτε τα όργανα, βάζω εγώ μουσική. Μία διακόπτει ο ένας, μία διακόπτει ο άλλος. Να φύγουμε, να πάμε. Τι βιάζεις ρε μαέστρο, εμείς τόση ώρα σε περιμέναμε. Τι βιάζεις, πού θα πάμε. Περιμένω τα κορίτσια, πάμε να πιούμε κάνα ποτάκι. Άντε, παιδιά. Δεν είναι μόνο εγώ που κόπτω, με βλέπετε και ο μαέστρος. Βρήκε γυναίκα. Αχ, και να μπορούσα, θα σε χτύπαγα κάτω σαν το πόδι. Κοίτα να δεις, αν νομίζεις ότι θα πάρεις την Κέκα, είσαι πολύ γελασμένος. Πάει, αυτή παντρεύεται τον Τόφολο. Γρήγορα μέσα εσύ! Και θα μου δώσει και 200 κάτι πριν. Ούτε που το σκέφτηκα. Δεν πάω να παντρευτώ και φθαίνει. Τότε γιατί δεν θες τη Λουτσέτα. Γιατί με κυνήγησε και μου είπε να πάω να πληγώ. Σιγά μου αφήσεις από πάνω. Χάλασες εσύ και μου πες. Όποιος θέλει, και όποιος δεν θέλει, κακό του κεφαλιού του. Κέκα, Τόφολο, δώστε το χέρι. Όχι! Εγώ Δεν το πάτε καλά, Στα πολύ φορά δεν πήρες. Αν δεν πάρεις αυτό, εγώ δεν θα παντρευτείς ούτε εσύ. Έχει δική του Λουτσέτα. Λέτε, εγώ τι πάρεις άλλο μέσα! Είμαστε με λογάρια σου! Πάτε όλοι στο διάλογο. Μαέστρο, πάρε την κοπέλα και πάτε. Μια θα έρθεις, μια δεν θα έρθεις και εσύ μου θα έρθεις να ακούσεις και εσύ. Εσύ δεν μιλάς εγώ, δεν μιλάς εσύ καθόλου. Όχι και σένα, παιδιά. Για το χατήρι σου γίνανε όλοι μαλλιά κουμπάρια. Δεν με πικραίνετε, Άλεξ, εξοχότατε. Δεν θέλω να είμαι εγώ η οποία να χωρίσει κανένας. Αν έφτιαξα εγώ για όλα, τότε θα πληρώσω. Του έκανα όμως το Τιτανάδι. Του είπα μια κουβέντα παραπάνω, αυτός που είπε άλλες τόσες. Εγώ όμως που τον αγαπάω, τον συγχώρησα. Αν αυτός δεν με συγχωρεί, πάει να πει. Πάει να πει ότι δεν με αγαπάει. Λουτσέτα. Θα φύγουμε, αφεντικό. Κλαίει. Την έκανες να κλάψει. Μου σπαράζει την καρδιά. Εγώ τώρα δεν τρεπόμουνα. Βρε, ανέστητε καρδιά δεν έχεις. Βρε την κακομοίρα ως και η πέτρα στον αγγίζει. Δεν θα το έχεις. Τίποτα. Έλα, μην κάνεις έτσι. Τι θες. Γιατί πρέπει να σου ρίσεις. Σκύλε μου, τι ρωτάς κιόλας. Σκασμός! Θες να με χωρίσεις. Θα μου κάνεις άλλη φορά τη ζωή δύσκολη. Όχι. Μα
αγαπάς. Σ' αγαπάω. Καπετάν Τόνι, κυρία Πάσχουα, εξοχότατε. Με την ευχή σας, δώσε μου το χέρι σου. Από αυτή τη στιγμή είσαι γυναίκα μου, έτσι. Τα κατάφερα! Έλυσα το γρήγορο, τα κατάφερα, τους έβαλα σε τάξη. Φέρτε και το σχέδιό μου, φέρτε κρασί. Να βρω τα όργανα.